Πανιά ιστιοπλοείας, η τριλογία. Σε αυτήν την τριλογία θα μιλήσουμε για τα πανιά κρουαζιέρας και τις κατηγορίες τους. Τι ύφασμα θα χρησιμοποιήσουμε για τα πανιά μας. Και τελευταίο μέρος της τριλογίας θα είναι η σωστή συντήρηση και φύλαξη των πανιών. Πρώτο μέρος της τριλογίας είναι τα πανιά κρουαζιέρας. Τα κείμενα που θα χρησιμοποιήσω στο βίντεο αυτό είναι του ιστιοράπτη Γιάννη Κακίτση και τον ευχαριστώ πολύ για την πολύτιμη αυτή βοήθεια. Τα πανιά είναι η κινητήρια δύναμη ενός ιστιοπλοϊκού σκάφους. Είναι η μηχανή του. Είναι η μηχανή που καίει θεϊκό καύσιμο. Δεν ρυπαίνει ούτε σβήνει. Αμερικανοί καρδιολόγοι συνιστούν την ιστιοπλοεία επειδή προσφέρει στους ασθενείς τους ηρεμία και απεραντοσύνη. Δεν ρυπαίνει το νευρικό μας σύστημα όπως ο θόρυβος μιας μηχανής και η βρώμα της. Τα πανιά προσφέρουν συνεχή εξάσκηση του μυαλού και του σώματος σε κάθε αλλαγή έντασης και κατεύθυνσης του ανέμου. Δηλαδή, νους υγιής εν σώματι υγιή. Αυτό σημαίνει ότι όσα περισσότερα γνωρίζουμε για αυτά, τόσο πιο ενδιαφέρον είναι και το παιχνίδι μαζί τους. Οι έννοιες ιστιοπλοεία, ιστιοπλοϊκό περικλείουν ατέλειωτα κεφάλαια όπως ναυτοσύνη, αεροδυναμική, υδροδυναμική, μετεωρολογία και πολλά άλλα. Κεφάλαια που από μόνα τους είναι ανεξάντλητα. Κυρίαρχο ρόλο μεταξύ όσων προανέφερα κατέχουν τα πανιά. Πρέπει να ταιριάξουμε τα ανάλογα πανιά σε κάθε κλάδο του τύπου ιστιοπλοείας που ενδιαφέρει τον καθένα μας. Ιστιοπλοεία κάνει και ο βαρκάρης με το λατινάκι του. Ιστιοπλοεία κάνει και ο αθλητής με την ιστιοσανίδα του. Ιστιοπλοεία κάνει και αυτός που γυρίζει την υδρόγειο. Ιστιοπλοεία κάνει και αυτός που γυρίζει μια σημαδούρα. Η ιστιοπλοεία συμπεριλαμβάνεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η ιστιοπλοεία εδείκνυται και για τον ευρασθενή. Εκ των πραγμάτων δεν είναι δυνατό το βίντεο αυτό να καλύψει όλους τους τύπους των πανιών. Θα έλεγα ότι ούτε την εισαγωγή δεν είναι δυνατόν να καλύψει. Αυτός είναι ο λόγος που διάλεξα να σας αναφέρω τα βασικά στοιχεία ενός συγκεκριμένου κεφαλαίου της ιστιοπλοείας. Πανιά κρουαζιέρας ανοιχτής θαλάσσης και συγκεκριμένα πανιά ακτοπλοείας, μιας και αυτό το είδος είναι πιο διαδεδομένο στην Ελλάδα. Λέω συγκεκριμένα γιατί όντως μόνο στην Ελλάδα παρατηρείται αυτό το φαινόμενο. Ίσως επειδή έχουμε φανταστικές παραλίες και νησιά, ίσως γιατί είμαστε της καλοπέρασης, ίσως επειδή δεν δίνουμε προτεραιότητα στα χρήματα, αλλά όπως λέει και ο λαός, το ψάρι και το χρήμα τρώγονται φρέσκα. Πάντως, οι σχολές ανοιχτής θαλάσσης αυξάνονται συνεχώς και ο κόσμος όλο και πληθαίνει στον συγκεκριμένο κλάδο ιστιοπλοϊκών. Ανοιχτή θάλασσα για τους Έλληνες είναι η ακτοπλοεία, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Οι απαιτήσεις των ιδιοκτητών σκαφών αναψυχής όσον αφορά τα πανιά, λυπάμαι που το λέω, αλλά η 45χρονη πείρα μου ως ιστιοράπτη αυτό με έχει διδάξει. Δεν είναι υψηλών απαιτήσεων. Το roller reef είτε για Τζένουα είτε για Μαΐστρα φοριέται κατά το 99,9% των σκαφών. Όντως, στην ακτοπλοεία είναι μπελά στο βήραμα ένα κάθε 2-3 ώρες. Κατά πόσο ευχαριστιέστε τη διαδρομή, πόσο χαίρεστε να αρμενίζετε με ιδανικά πανιά κρουαζιέρας, πόσο σας ενδιαφέρει η απόδοση, πόσο η ασφάλεια, κατά πόσο σας ενδιαφέρει το παιχνίδι της ρύθμισης. Γιατί αν ενδιαφέρεστε να φτάσετε μόνο, τότε τα πράγματα είναι διαφορετικά. Αυτά πρέπει να αναλογιστείτε πριν πάρετε οποιαδήποτε απόφαση για να φτιάξετε πανιά. Τα πανιά χωρίζονται σε κατηγορίες και ανάλογα χρησιμοποιείται διαφορετικός τύπος υφάσματος και εξαρτημάτων και διαφορετικός τρόπος σχεδίασης και κατασκευής. Οι κατηγορίες πανιών κρουαζιέρας είναι Charter Cruising, Offshore Cruising και High Performance Cruising. Στην πρώτη κατηγορία που είναι Charter Cruising, το ύφασμα που χρησιμοποιείται είναι υφασμένο προσεκτικά αλλά και οικονομικά. Είναι πολύ εστερικό, δηλαδή ντάκρον, με αρκετή ελαστικότητα για να έχει αντοχή σε κοπανήματα του σκάφους, άρα και της ιστιοφορίας. Τα πανιά σχεδιάζονται ρηχά επειδή υπάρχει η τάση να ξεχυλώνουν.
Το βασικότερο προνόμιο είναι η χαμηλή τους τιμή. Κατασκευάζονται πάντα με οριζόντια κατανομή φύλων, με ιδιαίτερη έμφαση στα ευπαθή τους μέρη, όπως στις ραφές, ιδιαίτερα στους αετούς, στις πανελοθήκες και στις μούδες. Αποφεύγονται οι μεγαλειαετοί και γενικώς ό,τι μπορεί να προκαλέσει σύγχυση των επιβαινόντων. Συνήθως οι μαΐστρες είναι για in-mass κατάρτια, που η απόδοσή τους είναι 50% μιας συνηθισμένης μεγίστης. Όπως είπαμε, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Η Τζένουα σίγουρα είναι Φέρλινγκ. Δεν νομίζω να υπάρχει ενοικιαζόμενο σκάφος χωρίς σύστημα περιτυλίγματος. Δηλαδή, εδώ έχουμε ένα πανί που πρέπει να ανταποκριθεί στην πουνάτσα και στη θύελα. Μέχρι σήμερα το ιδανικό πανί δεν έχει βρεθεί. Άρα, για να αποφεύγονται ζημιές, οι roller Genues είναι από χοντρό ύφασμα, ιδιαίτερα ενισχυμένες με sun strip για να μην τις καίει ο ήλιος. Αποδίδουν μετά τα 3 μποφόρ, γι' αυτό και κατασκευάζονται συνήθως σε μέγεθος νούμερο 2, δηλαδή περίπου 135% του XJ. Cruising Spinnaker χρησιμοποιούν λιγότεροι από το 5% των ιστιοπλών αυτού του τύπου. Αυτοί που χρησιμοποιούν Cruising Spinnaker θα συνιστούσα να το φορούν σε μανίκι, για ευκολότερο βήρα μάινα. Πάντα όμως υπάρχει το ενδεχόμενο το μανίκι να μπλέξει στο επάνω στριφτάρι του ρόλερ. Όσον αφορά τις εταιρείες ενοικίασης ιστιοπλοϊκών σκαφών αναψυχής, τις ενδιαφέρει να έχουν τις λιγότερες ζημιές και αν είναι δυνατόν κάθε 2-3 χρόνια καινούρια πανιά. Άρα πολύ σωστά ψάχνουν για τα ανθεκτικότερα πανιά σε πιο προσιτή τιμή. Υπάρχουν βέβαια και οι κακοί επαγγελματίες που ψάχνουν για τα πιο φθηνά πανιά χωρίς να δίνουν έμφαση στην ανθεκτικότητά τους. Συνήθως αυτοί τα πληρώνουν διπλά γιατί κάθε 3 και λίγο βρίσκονται σε κάποιο εστιογραφείο για επισκευές. Ως προς τη δεύτερη κατηγορία, offshore cruising, χαίρομαι που υπάρχουν και επαγγελματίες charter σε αυτήν. Τα υφάσματα που χρησιμοποιούνται είναι πάλι ντάκρον, αλλά πολύ καλύτερης ύφανσης και ανάλογα με το λόγο ύψους πλάτους των πανιών, aspect ratio, τα υφάσματα αυτά είναι πιο πυκνούφαντα με πολύ καλύτερη διαγώνια συμπεριφορά. 2 είναι τα σημεία όπου βοηθούν αυτά τα υφάσματα. Πρώτον, επιτρέπουν στο πανί να κρατάει το σχήμα του σε μεγαλύτερη εμβέλεια έντασης και γωνίας ανέμου και δεύτερο, τα πανιά κρατάνε το σχήμα τους σε πολύ μεγαλύτερο διάστημα. Το καλάρισμά τους έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα λόγω της αρμονικής τους ύφανσης. Και αυτά έχουν οριζόντια κατανομή φύλων υφάσματος. Είναι λάθος να κοπούν radial, μιας και οι δυνάμεις του υφάσματος δεν το επιτρέπουν. Η οριζόντια κατανομή χαμηλώνει και μαζί το κόστος, μιας και ο ιστιοράπτης έχει λιγότερη φύρα. Τα εξαρτήματα που χρησιμοποιούνται είναι πολύ πιο προσεγμένα. Η έμφαση στην αντοχή των πανιών και ιδιαίτερα στα ευαίσθητα σημεία είναι ανάλογη. Τα σκάφη που ανήκουν σε αυτήν την κατηγορία έχουν επιτοπλίσει στο roller Genoa, αλλά συνήθως χρησιμοποιούν 2. Μία νούμερο 1 που την τυλίγουν μέχρι νούμερο 2 και μία νούμερο 3 που την τυλίγουν μέχρι νούμερο 4. Έτσι και ο ιστιοράπτης έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει τα ανάλογα υφάσματα για να αποδώσουν οι Genues με την καλύτερη συμπεριφορά, μη χάνοντας την απόδοσή τους. Τα πανιά αυτά, αν χρησιμοποιούνται σωστά, αντέχουν για πολύ μεγαλύτερο διάστημα, 3 φορές πιο πολύ από μία ρόλερ της σειράς, χωρίς να ξεχυλώνουν ή να παθαίνουν ζημιές. Οι μαΐστρες είναι συνήθως drop boom, full button ή τουλάχιστον οι πρώτες 2 μπανέλες είναι full size. Στείνονται πιο εύκολα, αποδίδουν το μέγιστο και δεν παρουσιάζουν γρήγορα καταπώνηση. Συνοδεύονται συνήθως από ένα εύχριστο drop boom κάλυμα, κάνοντας το μάζεμα παιχνίδι. Στην περίπτωση αυτή, οι ιστιοπλόοι χρησιμοποιούν συνήθως MPS, Spinnaker πολλαπλών χρήσεων, με μανίκι ή σοκ, κάλτσα όπως αποκαλείται, και είναι χάρμα οφθαλμών, αρμενίσματος και απόδοσης. Προτιμούνται full radial κοπή Spinnaker, για καλύτερο στήσιμο και αντοχή. Στην τρίτη κατηγορία, High Performance Cruising, ο ιστιοπλός ψάχνει για το καλύτερο. Εδώ καταφεύγουμε σε sandwich. Film υφάσματα. Στις Genues, όταν δεν πάμε σε σπέκτρα, χρησιμοποιούμε polyester laminate λόγω συνδυασμού ταφέτα. Film Mylar ταφέτα. Το ύφασμα αυτό έχει άριστη συμπεριφορά, είναι μαλακό, κόβεται radial, έχει UV προστασία και επιπλέον προστατευτικό κατά της σκουριάς.
Ο εστιοπλός σε αυτή την κατηγορία έχει σκοπό την απόδοση. Ξέρει ότι όσο δρομίζει το σκάφος, τόσο πιο ξεκούραστα αρμενίζει. Προτιμάει όταν δεν χρησιμοποιεί σπέκτρα για τη μαΐστρα του να φοράει cruising laminate, υφάσματα πολλαπλών στρώσεων, όπως το DC της Dimension Polyarc με 5 στρώσεις ή των 4 στρώσεων της Bainbridge. Αυτό το ύφασμα έχει ιδιαίτερα χαμηλή ελαστικότητα, εύκολα μουδάρεται, δεν σχίζεται εύκολα, αλλά και όταν αρχίσει για κάποια αίτια να σχίζεται, αμέσως φρενάρει στις ripstop είναι στο scream. Και αυτό το ύφασμα, όπως και το προηγούμενο, έχει UV κάλυψη με προστασία κατά της σκουριάς. Προτιμάται οι μαΐστρες tri-radial από αυτό το ύφασμα να είναι full button. Οι απαιτητικοί ιστιοπλόοι καταφεύγουν στο σπέκτρα, Dyneema, με διαγώνιες ίνες που ισχυροποιούν το ύφασμα ιδιαίτερα στις δευτερεύουσες δυνάμεις, κυματισμός, συμπεριφορά αρματοσιάς και άλλα. Προτιμάται κυρίως σε σκάφη άνω των 40 ποδών που απαιτείται πλέον δυναμική ανταπόκριση. Τα σκάφη αυτά φέρουν κανονικά spinakers ή cruising spinnaker. Ένα για πρίμα και ένα για κλειστές πλεύσεις. Η σωστή επιλογή των μπανιών σας, όπως και η καλή συντήρησή τους, θα έχει ως δεδομένο τη δική σας απόλαυση. Κάτι που θα αναλύσουμε στο δεύτερο και τρίτο μέρος της τριλογίας. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.